Το φως που έχω κάνει σκιά πάνω μου, απ' τα γυαλιά. Αλλά... δεν βλέπω. Σήμερα θα σας μιλήσω για ένα ευαίσθητο θέμα που δεν έχω ξανασυζητήσει μαζί σας στα 3,5 χρόνια που κάνω YouTube. Παίρνω πάρα πολλά μηνύματα στο Facebook από παιδιά, από μεγάλους που λένε ότι έχουν χωρίσει οι γονείς τους και δεν είναι καλά και βλέπουν τα βίντεο μου για να γελάνε. Ταυτόχρονα οι πιο πολλοί από μας έχουμε γονείς που είναι μια χαρά μεταξύ τους, αλλά κάποτε μας σπάζουν τα νεύρα. Και σκέφτηκα, το να είναι χωρισμένη η δική σου εννοείται έχει τα αρνητικά του, αλλά έχει και κάποια θετικά. Και σε αυτούς που είναι μια χαρά οι γονείς τους, είναι ωραίο αίσθημα να ξέρεις ότι είναι καλά μαζί, αλλά έχει και κάποια αρνητικά. Σήμερα θα σας δείξω ποια είναι. Θέλω να ξεκινήσω λέγοντας ότι αν έχεις γονείς που είναι χωρισμένοι, don't worry. Θα μεγαλώσεις μια χαρά και πολύ πιθανό να γίνεις και πιο δυνατός άνθρωπος από αυτούς που έχουν γονείς. Ευτύσα. Ξέρω κάπως τις δύο πλευρές, γιατί εμένα οι γονείς μου είναι μια χαρά, αλλά οι γονείς της Κάτιας είναι χωρισμένοι. Η μια μου η αδελφή που έχει παιδιά είναι μια χαρά με τον άντρα της, η άλλη μου η αδελφή που έχει παιδιά είχε χωρίσει. Χωρισμένοι γονείς είναι κάτι που βλέπεις παντού τώρα, παντού. Δεν είναι όπως παλιά που ήταν πιο σπάνιο φαινόμενο. Το ίντερνετ φταίει. Πάμε στο πρώτο παράδειγμα. Και τα παραδείγματα μου είναι λίγο γενικευμένα. Θα πω κάποια πιο σοβαρά πράγματα στο τέλος. Λοιπόν, είστε μια χαρά οικογένεια και θέλεις να ζητήσεις κάτι από τους γονείς σου. Παπά, μπορώ να κοιμηθώ στο Δημήτρη υπόψε? Ρώτα τη μάνα σου. Ο αετός Μάμα πεθαίνει στον αέρα. Μαμά! Ναι, μπορώ να κοιμηθώ σπίτι του Δημήτρη υπόψε? Ρώτα τον παπά σου. Ρώτησα τον παπά, είπε να σε ρωτήσω εσένα. Το μαλάκα. Όχι, δεν θα κοιμηθείς στο Δημήτρη. Παπά, είπε η μαμά, δικαιούμαι να πάω. Γυναίκα, έστω να πάει στο Δημήτρη, ποιο είναι το πρόβλημα σου εσένα? Και ποιος θα τον πάρει στο Δημήτρη? Εσύ θα τον πάρεις στο Δημήτρη? Εγώ θα πρέπει να τον πάρω στο Δημήτρη. Έστω να πάει να κοιμηθεί, να ησυχάσουμε κιόλας. Όλα τα ξέρεις. Ενώ τουλάχιστον αν έχεις χωρισμένους γονείς, μάμα, μπορώ να κοιμηθώ σπίτι του Δημήτρη υπόψε? Καλό, γιατί όχι? Θέλω να είμαι ο καλύτερος γόνιος. Αλλά πάρ' τον παπά σου τηλέφωνο και πες του που θα είσαι, απλά να ξέρει, εντάξει? Εντάξει. Παπά, απλά να ξέρεις πόψε θα κοιμηθώ στο Δημήτρη. Είπε η μάμα, εντάξει να πάω. Εντάξει γε μου. Αλλά απλά να ξέρεις, αν με ρωτούσες θα σου έλεγα κι εγώ ναι. Εγώ θέλω να είμαι ο καλύτερος γονιός. Εντάξει γε μου, bye bye. Θα πάω κάτω στο Δημήτρη, θα κοιμηθώ με τη Μαρία. Με χωρισμένους γονείς, οι γονείς προσπαθούν να είναι πιο εντάξει μαζί σου. Αλλά αν τύχει και είναι χωρισμένοι οι γονείς σου και πάλι η μάνα σου λέει ρώτα τον παπά σου και ο παπάς σου λέει ρώτα τη μάνα σου, τότε I'm sorry. Άλλο παράδειγμα, το φαγητό. Όταν ζεις με τους γονείς σου κάτω από την ίδια στέγη, πρέπει να τρως αυτά που μαγειρεύει η μάμα. Είτε σου αρέσει είτε όχι. Γιώργο, έλα να φας! Θέλω να φάω, πάλι έκαμες φασολάδα, μου αρέσει η φασολάδα. Γιώργο, έλα να φάεις. Μου αρέσκουν. Να σου πω, ούτε εμένα μου αρέσει η φασολάδα, αλλά έχει μια ώρα που μαϊρεύει η μάνα σου, εγκρίμα. Έλα να φάεις. Τουλάχιστον με χωρισμένους γονείς, όταν είσαι με τον παπά σου, τρώεις ό,τι θέλεις. Παπά, πεινάω. Ναι, κι εγώ. Τι θέλεις, McDonald's, Pizza Hut? Σοβαρά ξανά? Ναι, τι νομίζεις θα κάτσω να μαϊρέψω? Έχεις δίκιο, παπά. Τουλάχιστον έτσι νομίζω. Πιο μεγάλο σάρκ, ρε TJ. Άλλο ένα θετικό με χωρισμένους γονείς. Στις γιορτές έχεις περισσότερα δώρα. Ας πούμε όταν είναι μαζί οι γονείς. Έλα γε μου για τα Χριστούγεννα απ' τους δυο μας. Ευχαριστώ. Ενώ με χωρισμένους γονείς, έλα Γιώργο μου το δώρο σου. Ευχαριστώ μαμά.
Έλα γε μου, το καλύτερο σου δώρο από μένα. Ω, μεγάλο, ευχαριστώ παπά. Μαμά, δεν τι μου πήρε ο παπάς? Έλα γε μου, 50 ευρώ. Παπά, η μάμα μου έδωσε και 50 ευρώ. Υπάρχουν θετικά. Αλλά ας σοβαρευτούμε λίγο. Ο λόγος που σας λέω κάποια θετικά στο να είναι χωρισμένοι οι γονείς σας είναι επειδή δεν υπάρχει λόγος να πω θετικά στο να είναι μαζί οι γονείς. Λίγο φανερό. Δεν νομίζω να υπάρχουν πολλοί που να λένε μακάρι να ήταν χωρισμένοι οι γονείς μου. Αλλά υπάρχουν πολλοί που λένε μακάρι να ήταν μαζί οι γονείς μου. So, για αυτούς που έχουν χωρισμένους γονείς, do not worry, θα σας πω και κάποια άλλα θετικά. Όταν κάνεις μαλακία, παράδειγμα, εφάεις αποβολή στο σχολείο ή εφάεις κάποιο πρόστιμο από την αστυνομία, πολύ πιθανόν θα το μάθει μόνο ο ένας γονιός. Ανάλογα με ποιος σε προσέχει ή ποιος σε βλέπει εκείνες τις μέρες. Ακούς πολλές φορές να μην το πούμε της μάνας σου, θα είναι δικό μας μυστικό. Θα το πω του παπά σου γιατί θα νευριάσει. Και υπάρχουν πιο λίγες φασαρίες. Άλλο, όταν η μάνα σου γνωρίσει άλλον άντρα ή όταν ο παπάς σου γνωρίσει άλλη γυναίκα και δεν τα πας πολύ καλά μαζί τους, στα παπάρια σου! Ο καινούριος άντρας που έφερε η μάνα σου είναι ο παπάς σου? Nope! Η καινούρια γυναίκα είναι η μάνα σου? Nope! Fuck you! Δεν πρέπει αναγκαστικά να σε συμπαθώ. Ενώ με τους γονείς σου υπάρχουν περιπτώσεις που ίσως να μην τα πας πολύ καλά με τον παπά σου ή με τη μάνα σου, αλλά πρέπει να τα βρείτε γιατί είναι οι γονείς σου, γαμότο. Άλλο! Θυμάσαι την πρώτη φορά που είπες στους γονείς σου ότι θα φύγεις που το σπίτι και θα ξαναεπιστρέψεις? Να φύγω που το σπίτι και θα ξαναεπιστρέψω! Σας μισώ! Και 20 λεπτά μετά ήσουν πίσω στο σπίτι.